Ο Πέτρος Κακολήρης λοιπόν πήρε ένα δώρο ζωής και σήμερα ζει με την καρδιά ενός άτυχου νεαρού από την Πελοπόννησο. Η Γεωργία Αντωνιάδου όμως χάρισε ζωή σε άλλους 7 συνανθρώπους μας, προσφέροντας τα όργανα της 19χρονης κόρης της Μαριάννας. Η άτυχη κοπέλα έπεσε θύμα τροχαίου λίγο έξω από το χωριό της, τον Άγιο Αθανάσιο Δράμας. Δούλευα για αρκετά χρόνια στο νοσοκομείο της Δράμας ως καθαρίστρια και συγκεκριμένα δούλευα μέσα στο τμήμα της εντατικής. Οπότε γνώριζα αρκετά καλά για το θέμα της δωρεάς οργάνων. Ήμουν αρκετά ενήμερη και φυσικά πολύ θετική στη σκέψη αυτή. Βέβαια δεν πίστευα ποτέ ότι μπορεί να συμβεί στο παιδί μου. Σαν καράβι θα μας πάρει μακριά. Η κόρη μου σπούδασε στο εμπορικό ναυτικό, η Μαριάννα μου. Όταν τελείωσε το πρώτο της μπάρκο και ήρθε με διακοπές στο σπίτι, το Σαββατοκύριακο εκείνο έφυγε το απόγευμα αργά να πάει στη Δράμα με το μηχανάκι με το φίλο της. Κάποιος ασυνείδητος οδηγός, έχοντας πολύ μεγάλη ταχύτητα, τους χτύπησε από πίσω, με αποτέλεσμα να χτυπήσει η Μαριάννα πολύ άσχημα στο κεφάλι. Έγινε μεταφορά της στο νοσοκομείο της Καβάλας, γιατί τότε δεν λειτουργούσε η μονάδα της εντατικής θεραπείας στη Δράμα, και έτσι πήγαμε στην Καβάλα. Εκεί μας διαβεβαίωσαν ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά και ότι περιμένουμε το πρώτο 24ωρο. Το ατύχημα έγινε στις 11 Σεπτεμβρίου. Στις 13 Σεπτεμβρίου το πρωί με πήρανε τηλέφωνο από την εντατική και μου είπαν ότι έχουν κάνει ήδη το πρώτο εγκεφαλικό τεστ και δυστυχώς βγήκε θετικό. Μου ανάφεραν τέλος πάντων για το θέμα της δωρεάς οργάνων. Εκείνη την ώρα άνοιξε η γη κάτω από τα πόδια μου. Μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ανέβηκα πάνω στο σπίτι μόνη μου και το σκέφτηκα πάρα πολύ. Πέρασαν πάρα πολλές σκέψεις από το μυαλό μου. Πίστεψα όμως ότι δίνοντας τα όργανα της Μαριάννας, δίνω γροθιά στο θάνατο. Ότι η Μαριάννα μου δεν θα πεθάνει ποτέ έτσι. Απλά θα έχει φύγει, θα ταξιδεύει, λέω εγώ. Όπως ταξίδευε με το καράβι και της άρεσε πάρα πολύ, απλά τώρα θα ταξιδεύει σε 7 σώματα. Δεν είναι εύκολο, καθόλου εύκολο για μια μάνα, παρόλο τον πόνο της, να παίρνει αυτή την απόφαση. Όμως η άλλη μου σκέψη επίσης ήταν ότι ένα παιδί τόσο ζωντανό να φεύγει με αυτόν τον άδικο τρόπο, τόσο γρήγορα και απότομα, είναι πολύ άδικο. Όργανά της που είναι υγιείς, δουλεύουν, χτυπάνε, να τα θάβεις κάτω από ένα χώμα. Οπότε το σκέφτηκα πάρα πολύ, παρόλο τον πόνο που είχα, ίσως είχα και την γνώση της δωρεάς οργάνων και έτσι συμφώνησα στο να γίνει. Δεν τον μετάνιωσα ούτε στιγμή.
tenerte mondo enan Ondes noizo erşes enemte pagondo emam Aniksim ke çiçakim barhari manuşakim Malamam ke χρυσώνει enan ke manakuni Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε ποδιακά. Ακούστε τον παρακάτω στίχο, δεν ξέρω αν είναι τυχαίο. Μαμ και χρυσώνει έναν και μαναχώνει Εσύ τε μόνη θάλασσαν το παν και κουμπά πορεία Αν θέλεις φέρνε με τη χαρά, αν θέλεις φέρνε με ζωριά Ανοίξιμ και τσιτσάκι, μπαρχαρί, μανουσάκι Μαλαμάμ και χρυσώνει, έναν και μαναχώνει Ανοίξιμ και τσιτσάκι, μπαρχαρί, μανουσάκι Μαλαμάμ και χρυσώνει, έναν και μαναχώνει Εσύ αμαρράν τον τσιτσακ είχατε εμορφιάς Φοβούμεθα μάτιας μες έτσι χώρας τα κουρφιάς Ανοίξιμ και τσιτσάκι μπαρχαρί μανουσάκι Η Μαριάννα μου ήταν πάρα πολύ δοτικό παιδί. Ήξερα ότι αν μπορούσα εκείνη τη στιγμή να τη ρωτήσω, ήμουν σίγουρη ότι θα μου έλεγε ναι. Οπότε και αυτός ήταν ένας λόγος που έκανα τη δωρεά, που δώρισα τα όργανα του παιδιού. Στην ουσία όμως δεν τα δώρισα εγώ. Τα δώρισε η ίδια η Μαριάννα, γιατί και η Μαριάννα μου ήταν θετική στην δωρεά οργάνων. Εκτός από τη Μαριάννα, έχετε άλλα παιδιά? Ναι, έχω ένα γιο 15 χρονών, το Γιάννη. Ο Γιάννης στην αρχή δεν είχε αντίρρηση, απλά προφανώς το παιδί δεν μπορούσε να καταλάβει και με όλα αυτά που συνέβησαν. Στη διάρκεια όμως είδε μία εκπομπή για τη δωρεά οργάνων. Την επόμενη μέρα το πρωί, επειδή επηρεάστηκε πάρα πολύ από ένα αγοράκι που ήταν στην εκπομπή, ένα συνομήλικό του, το οποίο είχε πρόβλημα με την καρδούλα και κυκλοφορούσε με ένα μηχάνημα και δεν μπορούσε ούτε να παίξει, ούτε να κάνει αυτά που κάνουν τα φυσιολογικά παιδιά, μου είπε «Μαμά, μου έκανε εντύπωση πολύ αυτό το αγοράκι που δεν μπορούσε ούτε ποδόσφαιρο να παίξει, ούτε να παίξει με τους φίλους του. Αν γίνει ποτέ κάτι, θέλω να δώσεις και τα δικά μου όργανα». Με όσους ανθρώπους έχω συζητήσει, γιατί το συζητάω αρκετά τακτικά στις παρέες και όλα αυτά, πιστεύω ότι δεν είναι πολύ καλά ενημερωμένοι. Έχουν κάποιο φόβο. Το πρώτο. Δεύτερο, πιστεύω ότι εκείνη τη στιγμή δεν μπορείς να το δεις. Αν δεν είσαι πολύ καλά ενημερωμένος και αν δεν το σκεφτείς από τη δική σου πλευρά, δεν μπορείς να πεις ότι ναι, θα το κάνω για να βοηθήσω άλλους ανθρώπους. Εγώ προσωπικά το έκανα από τη δική μου άποψη, νιώθοντας ότι ίσως στο ελάχιστο μπορώ να ελαφρύνω τον πόνο μου. Οπότε πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρξει καλύτερη ενημέρωση, κυρίως εκείνη τη στιγμή. Αυτό πιστεύω εγώ. Εσείς προφανώς τους ανθρώπους που πήραν τα όργανα δεν τους έχετε συναντήσει? Όχι, δεν τους γνωρίζω. Βέβαια, ελπίζω κάποια στιγμή να γίνει και αυτό. Είναι κάποιο όνειρο, να το πω έτσι. Νιώθω ότι η Μαριάννα μου ταξιδεύει. Όχι στο καράβι που της άρεσε και ήθελε να είναι το επάγγελμά της. Ταξιδεύει σε 7 σώματα. Εύχομαι αυτοί οι άνθρωποι να είναι καλά. Αν κάποτε θελήσουν
να με βρούνε θα χαρώ πάρα πολύ. Να συναντήσω κάποια κομμάτια του παιδιού μου. Για μένα είναι πολύ σημαντικό. Αν όχι πάλι, καλά να είναι. Δεν έκανα ταξίδια μακρινά. Η Μαριάννα μου πριν φύγει στο πρώτο της μπάρκο, στο ταξίδι, στο καράβι που έκανε, γιατί σπούδαζε εμπορικό ναυτικό η Μαριάννα, μου αφιέρωσε ένα τραγούδι και μου είπε ότι «Μαμά, όταν θα ταξιδεύω θέλω να ακούσω αυτό το τραγούδι και να με θυμάσαι. Είναι το πιο μακρύ ταξίδι μου εσύ», του Θηβαίου. Το οποίο λέει «Δεν έκανα ταξίδια μακρινά, ταξίδεψε η καρδιά και αυτό μου φτάνει». Και πιστεύω ότι πραγματικά ταξιδεύουν τα όργανα της αυτή τη στιγμή. Το πιο μακρύ ταξίδι μου εσύ, η νύχτα εσύ, το όνειρο της μέρας, μικρή πατρίδα σώμα μου και αρχή, η γη μου εσύ, η ανάσα μου κι αέρας, η γη μου εσύ, ανάσα μου κι αέρας. Για μένα πια πιστεύω πως η ψυχούλα της Μαριάννας μου είναι ψηλά στον ουρανό. Απλά κομμάτια της ταξιδεύουν σε διάφορα σώματα στην Ελλάδα, ακόμη και στην Ιταλία. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για μένα. Να ξέρω πως έστω και με αυτόν τον τρόπο η Μαριάννα μου υπάρχει. Εδώ μέσα γίνονται Σόδομα και Γόμορα. Ανεπανάληπτες ατάκες. Σουζί, έφαγες. Τι χούφτωσες και μιωστά. Τι είπες? Αξεπέραστοι χαρακτήρες. Κάποια αντισυλληπτικά για να μην συλλαμβάνεσαι. Τα άκουσες πολύ μου. Αγαπημένοι ηθοποιοί. Πεθερόπληκτος, Ήρθα για Μίστερ Ελλάς. Δεν σας γεμίζω το μάτι. Αξέχαστοι